Έχω αγωνία. Έχω αγωνία. Θα μιλήσουμε με κάποιον. Για ένα δανεισμό δηλαδή. Μια διευκόλυνση να μας κάνετε. Αν υπάρχει όμως κάποιος υπεύθυνος που μπορώ να το ζητήσω, να το συζητήσουμε. Καροτσάκι αυτό που βλέπετε μπροστά σας, δηλαδή. Ναι. Μια διευκόλυνση. Μια διευκόλυνση. Όχι. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Όχι, Κώστα, ξέρω πότε αστιεύεσαι. Λοιπόν. Τα νοικιάζουνε, τα νοικιάζουνε, τα νοικιάζουνε, τα νοικιάζουνε, τα νοικιάζουνε, τα νοικιάζουνε. Για κάτσε. Θα φύγω πίσω, ρε. Σε κρατάω. Για κράτα να κάνουμε ένα traveling. Είναι ωραία, είναι άνετα. Πιο γρήγορα, σε παρακαλώ. Φτάνει. Πού είναι η πόρτα? Δεν είναι αυτό το μάξι.